Καλό εξωτερικό και αυτή είναι την κάνει μήνυση για διαφυγούνται και πρέπει να έχει παραδώσει ένα επιμισιό. Δεν ξέρω, δεν μιλάω. Μπροστά ο Δήμος, το Δήμος λέει ότι μάλλον δανείστηκε από το κράτος και θέλει να πάρει από το Δήμος, δεν ξέρω κάτι, δεν ξέρω τι είναι. Aquí. Πήγε κάτι μετά δουλειά να μην αμά. Άκη, να μας τρώσει κάποια συνέντευξη. Σε λίγο, πρέπει να πάρει τα γενικά πλάνα και μετά. Εντάξει. Όχι, και να πάμε να ετοιμαστούμε. Λίγο, ναι, να φύγετε. Παιδιά λίγο κανένα, Είναι κάτι της.